Άλλο αυτή πια δεν είναι η για από πού πήρες αυτή, μην έρχεσαι σίγουρα, έχει κάμερα σου. Μην έρχεσαι σίγουρα. Ήρθε και αυτή βρήκαμε κάτω. Όχι ρε, μην τώρα μεγάλη αυτή. Αυτή έχει νερό μέσα, ανοίξτε την να βγει το νερό έξω. Σάκη, έλα από εδώ γιατί από εκεί είναι για άλλες ηλικίες. Πάρε φωτιά, θέλει και αναπτήρα. Θέλει και αναπτήρα. Δεν ξέρω αν θα πάρουμε. Εντάξει, τράβερα, εντάξει. Δεν υπάρχει σήμερα βγήκα. Συνεργατών αυτών των απεκτεγωμένων και περάσουμε και πλούσιον έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ην και Αγίου και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίω δεηθόμεν, Κύριε Λέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνος και εν τη βία εξουσία θέμενος, και την ζωή ημών ισχύρα σου διακρετών, και πάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσύμω ημέρα ταύτη, και επί τη εισόδο ημών, και στον νέον εν νιαθών του της Χριστό ετώσου, και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους, τους προσφερωμένους εις δόξαν σύ και τιμήν, τον Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου το Μεγάλο. Καλές καταδύσεις να έχετε. Και καλή χρονιά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Μα πώς ήταν η θάλασσα? Καλή. Καλή. Μπράβο γόρι μου. μπροστά έπειτα. Αλλά ποιος θα μας βγάλει φωτογράφια? Περιμένετε. Λένα, μπορεί να πας να βγάλεις και μια φωτογραφία από εκεί? Στη γωνία θα πας, εκεί, στη γωνία. Α, φέρτε εδώ. Έλα. Πάμε για το 800 διαμαρτύρεται εμένα. Δεν είναι τίποτα. Για λίγο από εδώ. Ρε Ρουφιάνε, με ένα Ρουφιάνο σήμερα παλαβώσατε. Την έχεις πιάσει μέσα στην κουκούλα. Δηλαδή την κουκούλα απ' έξω τη μέσα. Να πάρει. Πήγαινε κάποιος να πάρει το τέτοιο. Τη σημαδούρα, εκεί πέρα έχει φύγει μία. Δήμο! Ω, Μαριάννα, τα ανάψαμε, να το. Απλώς τα υποκύλει, άρα μπορώ να πάω να πάω να βγάλω το μέσα. Εντάξει. Είναι αρκετά, δηλαδή παραπάνω είναι υπερβολή. Δεν σβήνουνε. Πίσω τα κεράκια. Για κάποιο λόγο που του την έδωσε έτσι θέλει να κάνει τη μαλακία του, πήγε πια τον καφέ και Τι είσαι, κοροϊδία? Πες το, είμαι κοροϊδία, πες. Είσαι κοροϊδία. Πάρα μας έψε και τα άλλο αφού... Μην ανησυχείς, θα βγουνε. Όχι όλοι, αλλά σίγουρα θα βγουνε κάποιοι. Θα βγουνε. 2-3 θα βγουνε.
Πόσους βλέπεις? Γυαλίζει. Τώρα. Γράφεις τώρα. Γράφεις το φάκο, γράφεις. Καπομεινάρια της πίτας.